Επιστρέψαμε φίλες και φίλοι και όπως καταλαβαίνετε τώρα εμείς θα σας πάμε σε ένα άλλο θέμα. Ένα θέμα που αφορά πολύ εμάς τις γυναίκες, τώρα το καλοκαίρι θέλουμε να είμαστε περιποιημένες. Θέλουμε πάντα να είμαστε χτενισμένες, βαμμένες, να έχουμε τέλεια άκρα και γιατί όχι να εντυπωσιάζουμε, όπως πάντα. Εγώ είμαι σε μια πολύ ωραία σχολή. Έχουμε σήμερα να πούμε αρκετά πράγματα. Είμαι στην Olem Cosmetics. Είναι η σχολή που με περιποιείται, που κάνει αυτά τα ωραία άκρα που έχω και όχι μόνο. Και για όλα αυτά που θέλουμε εμείς οι γυναίκες θα μας μιλήσει η υπεύθυνη της σχολής και είναι η Ευαγγελία Καραμάνη. Και Ευαγγελία, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ σήμερα και θα τα πούμε και θα δώσουμε οδηγίες στον κόσμο τι θα πρέπει να προσέχει, τι δεν θα πρέπει να προσέχει και βέβαια όταν έρχονται στη συγκεκριμένη σχολή θα πρέπει να αφήνονται στα χέρια σας και να βγαίνουν άλλοι άνθρωποι. Καλησπέρα και από εμένα. Να ευχαριστήσω για το χρόνο σας. Χαίρομαι και εγώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Θα δούμε πολύ όμορφα πράγματα. Θα δώσουμε κάποιες συμβουλές που χρειάζονται για την περιποίηση των άκρων και τι να προσέχουν οι κυρίες που περιποιούνται τα άκρα τους. Και οι κύριοι. Και οι κύριες, σαφώς, ναι, γιατί δεν απευθυνόμαστε. Δεν μας παίρνει να τους ξεχνάμε. Όχι, όχι. Με τίποτα. Ποιος τους ακούει. Η περιποίηση των άκρων, όσο περίεργο μπορεί να φαίνεται για τους άντρες, ισχύει γιατί έχουμε και κάποιους τραυματισμούς, κυρίως στους αθλητές, που μπορεί να έχει να κάνει με τα κάτω άκρα τους. Όχι, εγώ θα σου το πω και διαφορετικά. Γιατί μόνο για τους αθλητές. Δεν είναι ωραίο έναν άντρα που τον βλέπεις απέναντί σου και σε φλερτάρει, να δεις τα άκρα του και να πεις τι ωραία άκρα που έχει αυτός ο άντρας, ρε παιδί μου. Έτσι δεν είναι. Η αλήθεια είναι ναι, γιατί και εμείς οι γυναίκες πολλές φορές παρατηρούμε τα άκρα των ανδρών. Εγώ από εκεί ξεκινάς. Βλέπεις τα άκρα και λες τώρα είναι καλά τα άκρα του, είναι καθαρά τα άκρα του. Γιατί δεν κατάλαβα. Όλα παίζουν ρόλο. Όχι, όχι, συμφωνώ. Αλήθεια, συμφωνώ. Και εγώ το παρατηρώ. Άντε το χειμώνα το κρύβουν, το καλοκαίρι δεν το κρύβουν, Όχι, δεν γίνεται αυτό. Πες μου κάτι, να ξεκινήσουμε λιγάκι με τη σχολή. Πόσα χρόνια είναι εδώ στη Λάρισα η σχολή και τι ακριβώς, γιατί εγώ είπα σχολή, δεν είναι μόνο σχολή, γιατί ξέρω ότι έχετε και παροχές. Δηλαδή δεν είναι μόνο ότι έρχονται κάποιες κοπέλες ή και αγόρια, αν θέλεις, για να πάρουν ένα πτυχίο, να μάθουν είτε αυτό είναι μακιγιάζ είτε νύχια. Έρχονται όμως και κυρίες και κύριοι και κάνουν τα νυχάκια τους, κάνουν μακιγιάζ, κάνουν διάφορα. Δεν είναι απλά σχολή δηλαδή. Όχι, όχι, δεν είμαστε απλά σχολή. Καταρχήν, να αναφερθώ στο γεγονός ότι πάμε για 4ο συνεχόμενο χρόνο. Έδρα μας έχουμε τη Θεσσαλονίκη. Εδώ πέρα είναι το παράρτημα. Βρισκόμαστε Πανογούλη και Παλαμά 2. Μπορείτε να βρείτε τα πάντα. Και όταν λέω τα πάντα, τι θέλω να πω. Οποιοσδήποτε από εκπαιδευτικής μορφής μπορεί να καλυφθεί, είτε να ακολουθήσει τα σεμινάρια του μακιγιάζ και να τελειώσει ως make-up artist, είτε τα σεμινάρια της συνεχοπροστατικής και τελειώνει nail artist. Πες μου κάτι. Όσον αφορά τώρα τα νυχάκια, έρχομαι εγώ και σου λέω: ξέρεις κάτι, εσύ Ευαγγελία, επειδή εμένα μου αρέσει, θέλω να κάνουμε νυχάκια. Θέλω να μάθω, ρε παιδί μου. Έρχομαι εδώ, πόσα θα με πάρει, 1 μήνα, 2 μήνες, 3 μήνες. Από εκεί και πέρα, είμαι έτοιμη να βγω έξω για δουλειά. Λοιπόν, τι γίνεται. Στο κομμάτι των σεμιναρίων της συνεχοπροστατικής είναι στους 2 με 2,5 μήνες. Είναι ολοκληρωμένο το πακέτο. Αυτό που θα έρθει, οποιοδήποτε δηλαδή έρχεται, θα δει καθαρά μανικιούρ, πεντικιούρ ημιμόνιμο, τζέλ, ακριλικό και nail art. Αυτό που θέλω να αναφερθώ είναι ότι τα τμήματα είναι κλειστού τύπου και κυρίως εστιάζουμε στην πρακτική. Γιατί ναι, μεν υπάρχει θεωρία, αλλά δεν μας ενδιαφέρει να πλατιάσουμε εκεί, γιατί για να πατήσουμε στην πρακτική πρέπει πρώτα να αναφερθούμε και στο θεωρητικό κομμάτι. Επομένως, τελειώνοντας τα σεμινάρια, είναι ολοκληρωμένη η κοπέλα για να βγει έξω να δουλέψει. Γιατί καλή και η θεωρία, αλλά σαν την πράξη, φίλοι μου, δεν έχει. Ακριβώς. Στην πράξη μπορούμε να σώσουμε πολλά πράγματα. Αν μείνουμε καθαρά στο θεωρητικό κομμάτι, θα έχουμε πρόβλημα όταν η τεχνήτρια τελειώσει και θα πρέπει να βγει προς τα έξω. Βέβαια, γιατί με τη θεωρία δεν κάνεις νύχια. Όχι. Και η πράξη είναι δύσκολη, ιδίως αν πάμε στο τεχνικό κομμάτι, κυρίως στα λεγόμενα χτιστά που λέμε τα νύχια, τζέλ, ακριλικό, εκεί δυσκολεύονται περισσότερο οι κοπέλες. Όταν έρχεται μία κυρία ή ένας κύριος και έχουμε πρόβλημα στα ποδαράκια και στα χεράκια και βλέπουμε έτσι νυχάκια τα οποία έχουν, ξέρεις, πολλά θέματα, είτε επειδή έχουν χτυπήσει, είτε επειδή έχουν μύκητες, είτε γιατί τα χελιαμύρια. Τι κάνουμε εκεί, πώς τον αντιμετωπίζουμε τον πελάτη? Λοιπόν, αυτό που θέλω να, επειδή η περίοδος και ιδίως το καλοκαίρι είμαστε περισσότερο επιρρεπείς στο κομμάτι αυτό λίγο της θάλασσας, άμμο και όλα αυτά, και κυρίως και από χτυπήματα εμείς οι γυναίκες από τα παπούτσια μπορεί να προκληθούν διάφοροι μύκητες. Αυτό που θέλω να διευκρινίζω κυρίως στις κοπέλες και το λέω πάντα και για τις πελάτησές μας, δεν είμαστε ούτε ποδολόγοι ούτε δερματολόγοι. Είμαστε αισθητικοί των κάτω των άκρων γενικώς. Επομένως, επαγγελματίες είμαστε στο είδος μας
Και ακόμη καλύτερα όταν μπορούμε να ξεχωρίσουμε τι ακριβώς έχουμε. Γιατί υπάρχει και μύκητας που μπορούμε να περιποιηθούμε το άκρο, αλλά υπάρχει και μύκητας που δεν μπορούμε να απλώσουμε το χέρι μας, να το πω πολύ απλά. Τότε αυτό που κάνουμε είναι ότι προτρέπουμε τις πελάτησές μας να συμβουλευτούν έναν ειδικό για να αντιμετωπίσουν το όποιο θέμα μπορεί να υπάρχει. Αυτό που λες είναι πάρα πολύ σωστό, γιατί ο καθένας ξέρει τη δική του δουλειά και καλό θα είναι σε αυτές τις περιπτώσεις να πάει στον κατάλληλο άνθρωπο και στην κατάλληλη ειδικότητα για να μπορέσουμε να το σώσουμε, έτσι. Τώρα, όσον αφορά το κομμάτι του μακιγιάζ, δύσκολο κομμάτι αυτό, γιατί εσείς δεν ασχολείστε μόνο με το απλό μακιγιάζ, δηλαδή με τη βάση. Ασχολείστε με πάρα πολλά πράγματα, τα οποία πράγματα... Έρχεται και κόσμος τώρα, γι' αυτό κοιτάω. Ναι, λοιπόν, ασχολείστε και με το θέατρο. Ασχολείστε... Για εξήγησα μου λιγάκι. Λοιπόν, το μακιγιάζ είναι ένα λίγο πιο σύνθετο κομμάτι. Γιατί το λέω πιο σύνθετο? Στους 2 με 2,5 μήνες μπορείς να τελειώσεις το κομμάτι της ονυχοπροστατικής. Για να βαφτιστείς, να το πω λίγο πιο λαϊκά, make-up artist, θα πρέπει να ολοκληρώσει όλο το πακέτο του μακιγιάζ. Δηλαδή, το μακιγιάζ έχει να κάνει με 3 επίπεδα. Αν το ακολουθήσει κανείς, ολοκληρώνεται το πακέτο των σεμιναρίων γύρω στους 8 με 9 μήνες. Θέλει τόσο πολύ? Θέλει, ναι. Έχουμε περίπου στους 3 μήνες το basic make-up, που εκεί είναι οι βάσεις του μακιγιάζ. Πώς δηλαδή ξεχωρίζουμε προσωπολογία, χρωματολογία, γιατί άλλο μακιγιάζ να ξεχωρίζουν τα πρόσωπα. Αν έχουμε... Άλλο θέλει το δικό σου, άλλο θέλει το δικό μου, έτσι δεν είναι? Άλλο μακιγιάζ θέλει μία γυναίκα στα 20, άλλη στα 60, άλλη στα 30, άλλη στα 50. Έτσι, μου, ακριβώς όπως τα λες είναι. Επομένως, το βασικό είναι το basic make-up. Το δεύτερο επίπεδο που λέμε είναι το beauty make-up, που έχει να κάνει καθαρά πώς επιμελούμαστε νηφικό μακιγιάζ, όριμες ηλικίες, αυτό που αναφέρθηκες πριν, γιατί δεν μπορώ να βάψω με τον ίδιο τρόπο μία 25χρονη από ότι μία κυρία 65 ετών. Και θα δούμε και άλλα πράγματα και μετά. Όχι ότι είναι μεγάλη το 65. Όχι, απλά. Αλλά άλλο το δέρμα, έτσι. Όπως και να το κάνεις τώρα, θα υπάρχουν κάποιες ρητιδούλες, αν και σήμερα δεν επιτρέπεται να έχουμε ρητιδούλες, έτσι. Λοιπόν, αλλά έχει διαφορά, ρε παιδί μου. Δεν μπορείς να κάνεις ένα έντονο μακιγιάζ σε μία κυρία που, εντάξει, έχουν περάσει λίγο τα χρόνια, γιατί δεν θα της ταιριάζει. Όχι ότι δεν της αξίζει, για να μην παρεξηγηθούμε, έτσι. Ακριβώς. Αυτό που μας ενδιαφέρει στις όριμες ηλικίες είναι να κάνουμε μια πάρα πολύ καλή βάση, για να μην έχουμε το θέμα. Υπάρχει όριμη ηλικία, λέει, στη γυναίκα? Σιγά μην υπάρχει. Όχι, βέβαια. Όχι, να είμαι ειλικρινής. Όχι. Σήμερα, Ρόζα, εγώ θαλασσή, εσύ. Κάνουμε αντίθεση, ρε παιδί μου. Είμαστε φοβερές. Μπράβο. Λοιπόν, για πες τώρα. Αυτό είναι το δεύτερο επίπεδο. Το τρίτο επίπεδο όμως είναι φοβερό, γιατί το έχω δει και εκεί με έχετε τρελάνει. Για πες λοιπόν, εκεί τι μπορούμε να μάθουμε? Είναι αριστούργημα. Βασικά εκεί μαθαίνουμε το κινηματογραφικό, θεατρικό μακιγιάζ, μπορούμε να κάνουμε γκάματα, κοψίματα. Καλά, το έχω δει και τρόμαξα, δεν πίστευω ότι όλο αυτό είναι μακιγιάζ. Είναι εντυπωσιακό. Εγώ, παράδειγμα, που το έχω δει και πιο live, επειδή δεν τα πάω και καλά με το αίμα, δεν ήθελα να το βλέπω με τις σπουδάστρες. Λέω, κορίτσια, καλά το κάνετε, ολοκληρώσετε. Μα το είδα σε κάποιες φωτογραφίες και δεν το πίστευα ότι μπορούμε να κάνουμε τόση δουλειά. Άρα λοιπόν, αυτός που θέλει να έρθει να μάθει, δεν θα έρθει απλά να μάθει ένα μακιγιάζ για να κάνει 5 μακιγιάζ σε νύφες ή ξέρεις. Εντάξει, έτσι όπως το σκεφτόμαστε όλοι και όλες, μπορεί να προχωρήσει και σε περισσότερα πράγματα, έτσι, να ασχοληθεί πολύ πιο επαγγελματικά και πολύ πιο βαθιά. Ναι, και εμείς αυτή την ευκαιρία τη δίνουμε. Τι θέλω να πω? Σε διάφορα event, επειδή συνεργαζόμαστε εμείς, μπορεί ακόμη και με περιοδικά, μπορεί να τύχει με διάφορα event που μπορεί να γίνουν και Αθήνα και Θεσσαλονίκη και Λάρισα. Αυτό που κάνουμε, ότι δίνουμε την ευκαιρία στις σπουδάστριές μας, μαζί με μια εκπαιδεύτρια δική μας, κάποιος που διευθύνει, να ακολουθήσουν για να πάρουν την εμπειρία, να δούνε πώς είναι σε live καταστάσεις, πώς τις χειριζόμαστε, και αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Γιατί έρχονται σε επαφή εκείνη την ώρα με τη δουλειά τους, καθαρά. Γιατί καλούνται να αντιμετωπίσουν και τέτοια πράγματα. Οι κοπέλες έχουν στο μυαλό τους ότι το μακιγιάζ σταματάει μέχρι το νηφικό, που κάτι για μένα είναι λάθος. Εάν αγαπάς τη δουλειά και θέλεις να το κυνηγήσεις, μπορείς να ενταχθείς και σε άλλα κομμάτια. Και σε εκπομπές, μπορεί να επιμελείς σε ηθοποιούς, μπορείς να επιμελείς σε πολλά πράγματα. Ναι, σωστό είναι αυτό. Έχουμε μακιγιάζ, έχουμε νύχια, έχουμε και αποτρίχωση. Έχουμε και αποτρίχωση, ναι. Ποιοι κάνουν πιο πολύ αποτρίχωση, οι γυναίκες ή οι άντρες? Τώρα πλέον και οι άντρες, στον ίδιο βαθμό. Για να μην σας πω ότι οι άντρες το προσέχουν πολύ περισσότερο από ότι εμείς οι γυναίκες. Καλά κάνουνε. Δεν ξέρω, γιατί αυτό, εντάξει, στην αρχή μας φαινόταν, εμένα προσωπικά μου φαινόταν παράξενο, αλλά
πλέον έχει προχωρήσει πάρα πολύ. Μα είπαμε ότι ένας άντρας θα πρέπει να είναι περιποιημένος. Δεν θα πρέπει να είναι παρεξηγήσιμο. Το να είσαι περιποιημένος, το να είναι θέμα υγιεινής. Παίζουν πάρα πολλά πράγματα ρόλο, έτσι. Είναι καλό για τον ίδιο, αλλά και γενικά για την αισθητική. Ακριβώς, έτσι είναι. Άρα λοιπόν να μην είναι παρεξηγήσιμο από κάποιους και από κάποιες. Καλό είναι, ναι. Υπάρχει όμως ακόμη αυτό το ταμπού. Τουλάχιστον εδώ πέρα στη Λάρισα υπάρχει. Εμείς δουλεύουμε και με άντρες. Εγώ γιατί έχω την εντύπωση ότι η Λαρισαία είναι πολύ έτσι μπροστά και πολύ φευγάτοι άνθρωποι. Είναι... Και το λέω με πολύ έτσι αγάπη αυτό το πράγμα. Δεν νομίζω. Το έχουν ξεπεράσει. Λαρισαία δεν έρχονται εδώ να κάνουν αποτρίχωση? Ναι. Έρχονται, ναι. Έρχονται. Το χαίρομαι πολύ που το λες. Είναι σταλμένα. Εντάξει. Σιγά σιγά θα τους φύγει αυτό. Μένει στην πρώτη επαφή και μετά κυλάει πιο όμορφα. Γιατί και εμείς δεν το έχουμε οριστικοποιήσει. Δεν έχει να κάνει καθόλου. Δεν έχουμε συνηθίσει, ρε παιδί μου, ακόμη. Ούτε εσείς ούτε εμείς. Αλλά αυτό θα πρέπει να γίνει βίωμα σε κάθε άνθρωπο. Λοιπόν, και καλό θα είναι να περιποιούμε στον εαυτό μας. Ναι, ακριβώς έτσι όπως το λες. Πες μου κάτι τώρα. Έχω δίπλα μου μία κοπέλα. Έχουμε δύο κοπέλες όμως. Λοιπόν, η μία είναι η Μαριλένα. Η άλλη είναι η Παναγιώτα. Φτιάχνουν νύχια. Τους είπα να καθίσουν για να δούμε τι ακριβώς θα κάνουν. Τι κάνουν σήμερα εδώ πέρα? Σήμερα δείχνουμε ημιμόνιμο. Κάτι το οποίο είναι μια τεχνική που δουλεύει πλέον και το ζητάνε οι πελάτες περισσότερο, ακόμη πλέον και από τα τεχνητά που λέμε. Γιατί αυτό, ρε Ευαγγελία, βολεύει? Βολεύει, Βιβί. Βολεύει γιατί αν σκεφτείς ότι τα τεχνητά μπορεί να σου κρατήσουν ένα μήνα και κάτι, το ημιμόνιμο, καλό είναι και αυτό το τονίζω και στις πελατησές μου και γενικά στον κόσμο, κρατάει περίπου στις 20 μέρες. Και παραπάνω. Και παραπάνω, ναι. Απλά η διαφορά ποια είναι? Μπορεί να κρατήσει και μήνα. Αυτό που προσέχουμε είναι λίγο λεπτό το ζήτημα. Καλό είναι γύρω στις 15 με 20 μέρες να αλλάζουν το ημιμόνιμό τους, γιατί αν τυχόν πάρει υγρασία τον ήχη, μετά πάμε σε άλλα κομμάτια, τα οποία δεν θα είναι και ό,τι καλύτερο. Εμένα δεν έχουν πάρει ποτέ υγρασία, που σημαίνει ότι κάνετε άριστη δουλειά. Αν δηλαδή εδώ ότι φουσκώνει τον ήχη μου, έτσι απλά το λέω, εδώ ότι με πονάει κάπου, σημαίνει ότι έχει πάρει υγρασία και πρέπει να αφαιρεθεί άμεσα? Ναι, ένα κομμάτι μπορεί να είναι και αυτό, αλλά καθώς επίσης συνήθως αυτό συμβαίνει σε περιπτώσεις που δεν έχουμε κάνει καλή προετοιμασία. Αυτό δεν παίζει σε εσάς? Δόξα τω Θεώ, όχι. Να δω λίγο τη Μαριλένα. Να πάμε, ναι. Λοιπόν, Μαριλένα, εδώ τι κάνετε, κοριτσιά? Καλά, μια χαρά. Σήμερα τι κάνουμε τώρα εδώ, ημιμόνιμο, έτσι? Ημιμόνιμο, έχουμε επιλέξει ένα πολύ ωραίο χρώμα καλοκαιρινό. Το χρώμα συνήθως το επιλέγει η πελάτησα. Είναι δικό της το γούστο. Το χρώμα το επιλέγει η πελάτησα. Το αν θα κάνουμε ημιμόνιμο ή αν θα κάνουμε τζέλ ή αν θα κάνουμε ό,τι άλλο κάνουμε, εσύ προτείνεις ή συνήθως οι πελάτες που έρχονται ξέρουν τι ακριβώς θέλουν? Ξέρει η πελάτησα ποτέ τι ζητάει? Μην τρέπεσαι, πες το, γιατί οι περισσότερες δεν ξέρουμε. Λοιπόν, πρώτα συζητάμε με την πελάτησα τι ακριβώς θέλει να κάνει. Την προτείνουμε εμείς ποιες τεχνικές υπάρχουν στα νύχια, πόσο κρατάει η κάθε τεχνική και οπότε μετά επιλέγει η ίδια τι θέλει να κάνει. Συνήθως πιο πολλοί κάνουν ημιμόνιμο, όπως είπε και η Ευαγγελία, γιατί κρατάει τουλάχιστον 20 μέρες και ένα μήνα αναλόγως στον ήχη που έχει πελάτησα. Και στα πόδια? Και στα πόδια. Στα πόδια συνήθως κρατάει παραπάνω, γιατί αργεί να μεγαλώσει τον ήχη, είναι τελείως διαφορετικό τον ήχη του. Και δεν έρχεται στη φθορά που έρχεται του χεριού, γιατί θα πλύνουμε πιάτα, θα κάνουμε εμείς οι γυναίκες, άρα είναι πάρα πολύ λογικό να υπάρχει μεγαλύτερη φθορά στα χέρια. Εδώ τώρα η Παναγιώτα τι διάλεξε? Έχει διαλέξει ένα φωσφοριζέ χρώμα, της ταιριάζει πάρα πολύ. Θα είναι το επόμενο που θα κάνετε σε μένα. Ναι, όποτε θέλετε, ναι. Πες μου λιγάκι. Το σχήμα. Επειδή είχαμε ένα διάστημα που θέλαμε τετράγωνα νύχια. Τώρα, καλά βλέπω, δεν είναι τετράγωνο. Τι θέλει, τι επιτάσσει η μόδα για αυτή τη χρονιά? Λοιπόν, συνήθως εγώ επιλέγω και όλες τις τεχνίτες να κάνουμε ένα οβάλ σχήμα, γιατί βολεύει πάρα πολύ στις πελάτησες. Παλιά το τετράγωνο ήταν ναι μεν ωραίο, αλλά είχαμε θέματα, έσπαγαν δεξιά και αριστερά. Πλέον το οβάλ, επειδή λείπουν οι γωνίες δεξιά και αριστερά, βολεύει πάρα πολύ και στο να πιάνουν αντικείμενα και να μην σπάει τον ήχη και να μην χαλάει βέβαια. Όταν έρχεται η πελάτησα και έχει θέμα στα νύχια της, επειδή ασχολείσαι χρόνια με αυτό και είσαι πολύ καλή στη δουλειά σου, έρχεται η πελάτησα και έχει μύκητες, έχει διάφορα προβλήματα. Έρχεσαι σε δύσκολη θέση. Πώς της το λες, γιατί δεν ξέρεις και πώς θα το πάρει κάθε γυναίκα.
Σίγουρα το συζητάμε, της δείχνω το πρόβλημα και καλό είναι να απευθυνθεί σε έναν δερματολόγο για να πάρει και τη σωστή θεραπεία, για να μπορέσει και αυτή να καταπολεμήσει τον μύκητα και να βγει ένα υγιή νύχι μετά από λίγο καιρό. Αυτός είναι και ο λόγος που φοράτε όλες γάντια, έτσι. Απαραίτητος γάντια, πρέπει να φοράμε γάντια και για λόγους υγιεινής, αλλά και να μην αφήνουμε τη δική μας υγρασία πάνω στον νύχι της πελάτης σας. Το γάντι βοηθάει, δεν αφήνει υγρασία γιατί μπορεί να κουπίσουμε τον νύχι και όταν δεν φοράμε γάντια να δημιουργήσει υγρασία πάνω στον νύχι της πελάτης και να μην πιάσει και το χρώμα φυσικά. Δίπλα ακριβώς έχουμε μία λάμπα όπου η Παναγιώτα έχει το χέρι της μέσα και εκεί στεγνώνει το μανό, έτσι. Το πολυμερίζει πιο σωστά, το πολυμερίζει. Ωραία, εσύ ξέρεις, εγώ δεν ξέρω. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση, επειδή κάθε 20 μέρες ή κάθε μήνα, ρε παιδί μου, φτιάχνουμε τα νύχια μας. Αυτή η λάμπα μπορεί να δημιουργήσει πρόβλημα στα νύχια της πελάτης σας, της γυναίκας? Λοιπόν, φυσικά και όχι. Αυτό έχει γίνει ένα θέμα πριν 1-2 χρόνια, ότι η λάμπα καταστρέφει και ότι μπορεί να δημιουργήσει και καρκίνο στο δέρμα. Αυτό φυσικά δεν συμβαίνει. Έχουν γίνει έρευνες. Η λάμπα, η UV που χρησιμοποιούμε για τα νύχια, έχει 24 φορές λιγότερη ακτινοβολία από ότι ο ήλιος. Οπότε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα στην πελάτη σας στο δέρμα της. Εσένα τι σου αρέσει πιο πολύ να κάνεις? Τώρα έχει φύγει από τη μόδα τα σχεδιάκια, τα στρασάκια και όλα αυτά που είχαμε κάποτε. Η χαρά σου όταν έρχεται πελάτησα ποια είναι? Θέλω να μου πεις πότε χαίρεσαι και πότε αγκομαχάς. Λοιπόν, χαίρομαι όταν έρχεται μια πολύ καλή πελάτησα η οποία είναι ήρεμη. Θέλω η πελάτησα να είναι πάντα ήρεμη και μου αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσουν πιο πολύ τα δύσκολα. Μ' αρέσει να κάνω χτιστά, μ' αρέσει να ζωγραφίζω. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Κάνουν σήμερα γυναίκες χτιστά? Ναι, μερικές κάνουν, το έχουν διατηρήσει, άλλες το έχουν βγάλει. Αναλόγως τώρα τι θέλει η πελάτησα. Γιατί σε ένα ημιμόνιμο δεν μπορώ να ζωγραφίσω αυτό που θα θελήσει η πελάτησα, αλλά στα χτιστά πάνω, επειδή έχω πιο πολύ επιφάνεια, μπορώ να κάνω πολύ ωραία σχέδια και ωραίες ζωγραφικές. Τώρα θα μου πεις μόδα είναι, πότε έρχεται, πότε φεύγει, έφυγε, θα ξανάρθει και πάει λέγοντας, έτσι δεν είναι? Ωραία, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ και εσένα και την Παναγιώτα. Το χρώμα είναι καταπληκτικό, ετοιμαστείτε να φτιάξετε και τα δικά μου, κυρίες μου. Λοιπόν, εγώ τώρα γυρνάω πάλι στην Ευαγγελία. Πολύ ωραίο το χρώμα που φοράς, εξαιρετικό. Ταιριάζει και με το νύχια που έφτιαξα. Για να τα δω τα νύχια. Λοιπόν, τα νύχια είναι καταπληκτικά, σαν τα δικά μου, είναι ίδια. Ωραία. Λοιπόν, φίλοι μου, θέλω να μου πεις επίσης, είδαμε μια πολύ ωραία δουλειά που κάνει η Μαριλένα και πραγματικά κάνει πολύ ωραία δουλειά και γενικά όλες οι κοπέλες που είστε εδώ. Θέλω να μου πεις, πώς μπορεί μία κοπέλα ή ένα αγόρι να έρθει και να γραφτεί στη σχολή? Υπάρχουν, δηλαδή, ξεκινάνε τα μαθήματα το Σεπτέμβρη? Πότε ξεκινάνε? Πώς μπορεί κάποιος να σας βρει? Κλείνετε καθόλου τώρα για το καλοκαίρι? Τι γίνεται? Να σας τα πούμε όλα. Λοιπόν, το πιο βασικό, το οποίο εστιάζουμε, είναι ότι οι εγγραφές γίνονται κάθε μήνα. Δηλαδή, όλο το χρόνο, οποιοδήποτε θέλει μπορεί να έρθει να κάνει την εγγραφή του. Αν όχι, κάθε μήνα, μήνα παραμήνα, ξεκινάμε group. Όπως ακριβώς σου είπα, ολιγομελή group, 6 άτομα στα νύχια, 8 άτομα στο μακιγιάζ. Επομένως, δεν είναι του τύπου περιμένω Σεπτέμβριο για να ξεκινήσω μαθήματα, περιμένω Ιανουάριο ή περιμένω το Πάσχα. Ξέρεις τι, όλοι έχουμε στο μυαλό μας, θα μπει ο Σεπτέμβρης, ξεκινάνε τα μαθήματα. Δεν είναι έτσι. Και αυτό γιατί έρχεται κόσμος, έτσι, υπάρχει ενδιαφέρον. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε να έχουμε. Δεν ξέρω πόσα άτομα μπορεί να έχει. Πόσα μου είπες, 6 ή 8? 6 έχουμε στα νύχια, 8 έχουμε στο μακιγιάζ. Άρα λοιπόν κάθε φορά, κάθε μήνα ή κάθε 1,5 μήνα διοργανώνεται και ένα γκρουπάκι και πάει λέγοντας. Από τη στιγμή που θα βγει το παιδί, η κοπέλα ή το αγόρι από εδώ, εσείς μπαίνετε στη διαδικασία να το βοηθήσετε και να βρείτε κάποιους χώρους ώστε να κάνει την πρακτική του, ή είναι ένα θέμα που αφορά τα παιδιά που έρχονται? Το πρακτικό κομμάτι, κυρίως το βλέπουμε μέσα στα μαθήματα. Δηλαδή, όπως είπα και μάλλον όχι δεν αναφέρθηκα, ζητάμε μοντέλα και στο μακιγιάζ και στα νύχια για να μπορούμε κάθε φορά να βλέπουμε διαφορετική βάση νυχιού και διαφορετική βάση προσώπου αντίστοιχα για το μακιγιάζ. Επομένως, εστιάζουμε πάρα πολύ στην πράξη. Τα παιδιά είναι έτοιμα να βγουν. Εάν δεν μπορώ να απορροφήσω, είναι η αλήθεια, τους σπουδαστές μου, αλλά μπορώ με κάθε τρόπο να τους βοηθήσω, όπως σου είπα, και στα διάφορα event που πάμε. Και μετά θεωρώ ότι τελειώνοντας το κομμάτι του σεμιναρίου, καλό είναι να εξελίσσονται, γιατί εμείς κάνουμε και μετεκπαιδευτικά σεμινάρια. Το καταλαβαίνω αυτό που μου λες, απλά ξέρεις τι ακριβώς τώρα σε ρωτάω. Τελειώνω εγώ τη σχολή. Έχουμε φτιάξει εδώ απίστευτα νύχια, έχουμε πολλά μοντέλα, έχω εκπαιδευτεί και. Ναι ρε παιδί μου, αλλά όταν θα βγω από εδώ και θα πάω έξω σε έναν χώρο, σε ένα άλλο χώρο που κάνει νύχια. Έτσι, υπάρχουν πάρα πολλά μαγαζιά που κάνουν αυτή τη δουλειά. Μπορώ εγώ τώρα να συγκριθώ με μια κοπέλα, ας πούμε, με τη Μαριλένα.
Δεν μπορώ να συγκριθώ, έτσι δεν είναι, γιατί εκείνη έχει κάνει 100 νύχια και εγώ έχω κάνει 10. Ναι. Αυτό λέω, ότι τα παιδιά στην αρχή πάνε κάπου έτσι για ένα διάστημα, κάνουν ακόμη λίγη πρακτική ή είναι τόσο πια έτοιμοι που βγαίνουν έξω και κατακτούν την αγορά, κατακτούν τις γυναίκες δηλαδή. Στα κορίτσια ζητάω, όχι κορίτσια να μην το δεσμεύω, γενικά στους σπουδαστές ζητάω πέρα από την πράξη που κάνουμε μέσα στη σχολή να γίνεται ταυτόχρονα πράξη και έξω για να μπορούμε να διορθώσουμε ό,τι λάθη μπορεί να προκύψουν. Και εκτός από αυτό, είναι σε αυτό που έχω αναφερθεί πάντα. Το ότι τελειώνουν οι σπουδαστές δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε καμία επικοινωνία. Ό,τι βοήθεια χρειάζονται και ό,τι συμβουλή χρειάζονται, ανά πάσα ώρα και στιγμή βρισκόμαστε εδώ πέρα για να τους συμβουλεύσουμε σε ό,τι χρειαστούν. Δηλαδή, δεν σημαίνει αν κρίνω και αν δούμε ή αν έρθει μια σπουδάστρια ή ένα σπουδαστής και μου πει, ξέρεις τι, εγώ δυσκολεύομαι εκεί, θα το ξαναδώ. Δεν θα τον αφήσω μόνο του, πώς λέμε, να κολυμπάει μόνος του. Θα πνιγεί. Θα πνιγεί. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Δεν σημαίνει ότι επειδή από μένα τελείωσα τα σεμινάρια. Δεν σημαίνει ότι ήρθα, έδωσα τα λεφτά μου, πήρα ένα πτυχίο και έφυγα. Δεν μένουμε σε αυτό. Ναι, και εγώ αποποιούμε τις ευθύνες μου. Όχι, προς Θεού. Έχουμε σπουδάστρες που έρχονται, έχουν δύσκολες καταστάσεις με πεντικιούρ, συμβουλεύονται. Μπορούμε να μιλάμε με κάθε τρόπο, είτε τηλεφωνική επικοινωνία, είτε εδώ πέρα. Είμαστε ανοιχτά από Δευτέρα ως Παρασκευή από τις 10 το πρωί μέχρι και τις 8. Δηλαδή, ανά πάσα ώρα και στιγμή, ακόμη και μέσω Facebook. Σε inbox, τα πάντα, κάθε επικοινωνία. Πολύ ωραία. Τώρα, υπάρχει κάτι που πιστεύεις ότι δεν έχουμε καλύψει? Τι έχουμε πει? Έχουμε πει για την αποτρίχωση, έχουμε πει για το μακιγιάζ, έχουμε πει για τα νύχια. Υπάρχει κάτι που δεν είπαμε? Το μόνο κομμάτι που δεν είπαμε είναι ότι δυστυχώς, λόγω των συνθήκων, επειδή είμαστε και στη φάση του καλοκαιριού, θα πρέπει να αποστασιοποιηθούμε λίγο για τις διακοπές μας. Κλείνουμε από 1η Αυγούστου και ανοίγουμε ξανά, επιστρέφουμε 22 Αυγούστου. Είμαστε στη διάθεση των σπουδαστών για ότι θέλουμε να πάρουμε μπροστά τη χρονιά, γιατί συνήθως έχουμε λίγο στο μυαλό μας το τύπο αυτού του είδους, επειδή έχει να κάνει με εκπαιδευτικό κομμάτι, ότι ξεκινάει η σχολή. Αφού έτσι μάθαμε, είμαστε όλοι διακοπές το καλοκαίρι, άρα έρχεται ο Σεπτέμβρης, ξεκινάμε. Αλλά δεν περιμένουμε μόνο το Σεπτέμβρη. Αυτή είναι η διαφορά με εσάς. Δεν περιμένουμε μόνο το Σεπτέμβριο, όπως επίσης και στο κομμάτι της παροχής. Μπορούμε να τους καλύψουμε σε όλα, είτε αυτό έχει να κάνει με νηφικό μακιγιάζ, είτε με ένα απλό μακιγιάζ, γιατί πρέπει να παρευρεθούν σε μια εκδήλωση, σε μια βάφτιση, οτιδήποτε. Και στο κομμάτι εννοείται των νυχιών, να προετοιμάσουμε τα νυχάκια μας για τις διακοπούλες μας και γενικά για όλα, και την αποτρίχωσή μας για να είμαστε έτοιμες να βγούμε στην παραλία. Και γενικά να είμαστε όμορφες και όμορφοι. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για τον χρόνο σου, για όλα αυτά έτσι που μας είπατε σήμερα και μας καθοδηγήσατε, έτσι καταλάβαμε λίγο περισσότερο τι γίνεται. Όσο μπορούσαμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα τα ξαναπούμε βέβαια, θα δείξουμε και άλλες δουλειές. Θέλω να έχεις ένα πολύ έτσι καλοκαίρι. Έμαθα ότι θα φύγεις, θα πας και διακοπές. Να είναι όμορφο το καλοκαίρι σου, να είναι όμορφα τα Σαββατοκύριακά σου, να περνάς όμορφα και όταν επιστρέψεις να επιστρέψεις με περισσότερη διάθεση από αυτή που έχεις. Έχεις αρκετή, δεν το συζητώ, αλλά όλοι οι άνθρωποι χρειάζονται ξεκούραση, έτσι και εσείς και εμείς. Λοιπόν, να περάσεις πάρα πολύ όμορφα όπου και αν πας και εμείς θα τα πούμε στην επιστροφή σου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και για το χρόνο σας και για ό,τι παρουσιάσαμε και είμαστε στη διάθεσή σας να παρουσιάσουμε ακόμη περισσότερα πράγματα, γιατί η περίοδος που έρχεται μετά των διακοπών μας θα είναι δημιουργική όπως πάντα, γιατί μας ενδιαφέρει να παρουσιάζουμε πολλά πράγματα, καθώς επίσης να τονίσω κάτι που τώρα ξεκινάει λίγο η Λάρισα δειλά-δειλά. Εμείς έχουμε ενταχθεί και στο κομμάτι του eyelaces extension, που φοριέται, να το πω λίγο έτσι, στη μόδα πάρα πολύ. Δηλαδή μπορούμε να βάλουμε τρίχα-τρίχα βλεφαρίδα, η οποία φαίνεται πάρα πολύ φυσική. Θέλω κι εγώ. Εννοείται, θα είσαι η πρώτη. Ήδη έχουμε ξεκινήσει στη Θεσσαλονίκη, ξεκινάμε και σεμινάριο τώρα από Σεπτέμβρη με το καλό και στη Λάρισα. Εμείς στη Λάρισα είμαστε λίγο πιο δειλά. Είναι λίγες αυτές ακόμη που το κάνουν. Αλλά είναι μια. Ίσως γιατί δεν το ξέρουν και τώρα που το λέμε και θα το ακούσει ο κόσμος και θα το δούνε, εγώ θα είμαι η πρώτη που θα κάνετε. Λοιπόν, για να δουν ότι επειδή το ξέρω και κάποια στιγμή το είχα κάνει, είναι πολύ ιδιαίτερο και πολύ όμορφο για όλες τις γυναίκες. Είναι πολύ εντυπωσιακό. Δεν χρειάζεται η γυναίκα μετά να βάλει μάσκαρα ή να βαφτεί. Φαίνεται φυσικό από μόνο του. Αρκεί να ξέρεις να το τοποθετήσεις. Γιατί σίγουρα τοποθετούμε συγκεκριμένο μέγεθος ανάλογα με το μάτι τι έχουμε βλεφαρίδας. Δεν σας φοβάμαι, είστε υπέροχοι. Ευχαριστώ πολύ λοιπόν, Ευαγγελία. Θα τα πούμε. Τώρα, εμείς θα πρέπει να σας αφήσουμε. Λυπάμαι πάρα πολύ γι' αυτό. Σας αφήνω όμως να κάνετε το πανάκι σας, γιατί σίγουρα είστε σε κάποια παραλία, να περάσετε πάρα πολύ όμορφα και αυτό το Σαββατοκύριακο. Εμείς θα είμαστε το επόμενο μαζί σας, εδώ, να κολυμπάμε μαζί, να περνάμε όμορφα μαζί. Όλο και σε κάποια παραλία έτσι εκεί θα βρεθούμε. Λοιπόν, σας αφήνω, λέω πάρα πολλά. Έχουμε θέμα, Ζεύς TV
Και το επόμενο Σαββατοκύριακο ξανά εδώ. Πολλά φιλιά.